Λοιπόν, θέλω να σε πάω σε πρόσφατες δηλώσεις που έχεις κάνει που έχουν προκαλέσει ντόρο. Για να αφήσουμε λίγο έτσι τα προσωπικά σου. Είπες σε μία συνέντευξή σου στο περιοδικό Εγώ ότι... Κάτσε να το διαβάσω. Εγώ δεν θα τραγουδάω 45 και 50 ετών. Και σε ρωτάει δημοσιογράφος. Δεν θα βλέπατε δηλαδή το Γιάννη Πάριο, επειδή ο Γιάννης Πάριος είναι μεγαλύτερος των 50. Όχι, δεν θα τον έβλεπα πια, τον έχω ακούσει. Τον θαυμάζω, είναι από τους αγαπημένους μου τραγουδιστές. Θεωρώ ότι δεν έχει περάσει μεγαλύτερος ένας τραγουδιστής από τον Πάριο, αλλά όλα έχουν ένα όριο. Μετράει και η εικόνα και το όλο πακέτο. Ούτε την Αλεξίου ή τη Γαλάνη θα παρακολουθούσατε. Όχι κανέναν. Νομίζω ότι πρέπει να σταματάς σε ορισμένη ηλικία. Είσαι σαν τους ποδοσφαιριστές. Μετά τα 50 σου μπορείς να ασχοληθείς με κάτι άλλο. Αυτές οι δηλώσεις προκάλεσαν έντονες αντιδράσεις. Ναι. Γιατί... Αλήθεια πιστεύεις ότι πρέπει, για παράδειγμα, Γαλάνη Αλεξίου να κάτσουν πάγκο? Μπορώ να πω ότι είμαι κομπλεξικός με το πάχος. Ένα πράγμα. Ήμουν απαχύσαρκο παιδί. Από μικρό παιδί δηλαδή. Πραγματικά ήμουν απαχύσαρκο. Ήμουνα περιθωριακό άτομο για το κοινωνικό σύνολο που ήμουν με τα άλλα παιδιά. Είχα το παρατσούκλι χοντρός, είχα το παρατσούκλι το χάμπουγκερ. Οπότε από τότε και μετά πάντα προσπαθώ να είμαι αδύνατος. Και πάντα όταν βλέπω τους ανθρώπους προσπαθώ να είναι όλοι αδύνατοι. Δεν ξέρω αν ακούγεται ρατσιστικό, αυτό είμαι. Ναι. Αυτό μ' αρέσει. Ναι. Όπως δεν μ' αρέσουν οι μεταλλάξεις γενικά. Δηλαδή, θέλω να γεράσω φυσιολογικά. Ναι. Σαν άνθρωπος, σαν άντρας. Οι μεταλλάξεις εννοείς τι? Δεν μπορώ τα φουσκώματα, ρε παιδί μου. Δεν μπορώ. Αρχίζουν οι σιλικόνες, αρχίζουν τα. Παραμορφωνόμαστε και νομίζουμε ότι είμαστε κάτι ωραίο. Ναι. Δεν μ' άρεσε όταν πήγα και είδα τη Μαρινέλα όταν τραγουδούσε με τον Αντώνη Ρέμο. Ναι. Δεν είναι θέμα αξίας. Η εικόνα δεν μ' αρέσει. Ναι. Όπως και η φωνή αρχίζει να χαλάει. Μετά από κάποια χρήση πια τόσων χρόνων, εγώ τουλάχιστον σαν τραγουδιστής και σαν μουσικός τα ακούω. Αν άλλοι κάποιοι δεν τα ακούνε, δεν μπορώ να ενεργήσω για αυτούς, ούτε να μιλήσω για αυτούς. Κάτι. Ένα από τα θεάματα, ακούσματα που απίλαυσα περισσότερο τα τελευταία χρόνια ήταν αυτή η καλλιτεχνική συνέβρεση η περσινή της Αλεξίου με τη Γαλάνη. Ναι. Θέλω να σου πω ότι η φωνή της Χαρούλας είναι καλύτερη από ποτέ και ερμηνευτικά πιο όριμη από ποτέ. Σεβαστό. Εγώ λοιπόν που είμαι κοινότης αισθάνομαι ότι αυτό που λες είναι λίγο προσβλητικό για μια τόσο μεγάλη καλλιτέχνηδα. Εσύ μένεις στην εικόνα, γιατί επειδή είσαι μουσικός, καλός μουσικός, ναι. δεν μπορεί να μην ακούς τη Χαρούλα. Ναι, την άκουσα στο Λαζόπουλο. Να μην σε συγκινεί. Την άκουσα και στη συναυλία της. Ναι. Και προτίμησα να μην ξαναπάω. Έτυχε η μέρα. Δεν ξέρω. Και τις δύο φορές. Δεν σου άρεσε φωνητικά, δεν σου άρεσε ούτε φωνητικά? Ναι, ούτε. Αυτό εισέπραξα. Αυτό άκουσα. Ναι, αλλά ξέρεις τι θα σου... Στην Ελλάδα γενικά κατηγορείται, ας πούμε, ένας βουλευτής για μίζες, για δωροδοκίες, για λαδώματα, για ό,τι όλα αυτά. Πεθαίνει και την άλλη μέρα βγαίνουν όλοι αυτοί που τον κατηγορούσαν και λέγανε «Α, τι καλά που έπραξε το καθήκον του και ήταν πολύ σωστός πολιτικός». Αυτό είμαστε. Αυτό είμαστε. Δεν λέμε την αλήθεια, εντάξει. Εγώ προτιμώ να λέω την αλήθεια. Το να πεις τη δική σου αλήθεια... Και είναι και η προσωπική μου άποψη. Από τη στιγμή που με ρωτάς, θα σου πω αυτό. Βεβαίως, δεν μπορώ να λέω ψέματα. Όχι. Όπως έτυχα και σε μια συνέντευξη όταν μου έγινε κάποια στιγμή και μου λένε ποια από τις τραγουδίστριες, την Άννα Βύση, την Νατάσα Θοδωρίδου και την Μπέγκη Ζήνα προτιμάς, σ' αρέσει? Λέω εγώ στη δημοσιογράφο, μ' αρέσει πάρα πολύ η Μπέγκη Ζήνα. Όχι, δεν πρέπει να πεις, σταματάμε. Πρέπει να πεις και τις τρεις. Και τι να πω και τις τρεις, αφού η Μπέγκη μ' αρέσει. Ναι. Δηλαδή λίγο αυτό το ότι όλοι είμαστε καλά παιδιά, δηλαδή έχει χαθεί πια το μουσικό κομμάτι σε αυτό που κάνουμε.
Δηλαδή, ρωτάς τον άλλο είναι καλός τραγουδιστής, πάρα πολύ καλό παιδί. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν θα τον παντρευτώ. Ναι. Δηλαδή, πάω ακούσω ένα καλλιτέχνη για αυτό που κάνει, για την δουλειά του. Τραγουδάω, γράφω τραγούδια, λέω κάτι. Δεν κοιτάω αν είναι καλό παιδί. Δεν με αφορά. Εγώ πάω και τον βλέπω, μ' αρέσει αυτό που κάνει και από εκεί και πέρα αποχωρώ. Αν τον φαντάζομαι εγώ ότι θα μπορεί να είναι άντρας μου ή αν θα είναι γυναίκα μου, αυτό πάμε σε άλλα πράγματα που είναι ψυχολογικά. Ναι. Δηλαδή έχουμε μάθει δηλαδή, τα πάντα να τα κρίνουμε αν είναι καλό παιδί ή όχι. Όχι. Δεν με αφορά αυτό. Σχολιάζεις τη Χαρούλα. Σχολιάζεις, λες ότι εγώ δεν θα την ξανακούσω, έχει χαλάσει η φωνή της, δεν μ' αρέσει, δεν θέλω ή έχει περιττά κιλά. Από την άλλη θα μπορούσε κανείς να σου πει ότι βρε Βαλάντη και εσύ στους χώρους που τραγουδάς, συνυπάρχεις με τραγουδίστριες οι οποίες είναι από φωνή κορμάρες. Ναι. Να σου πει ότι εντάξει, σχολιάζει τη Χαρούλα και δεν μπορείς να την ακούσει. Απ' την άλλη συνεργάζεσαι με καλλιτέχνες και καλλιτέχνηδες γιατί πράγμα χρησιμοποιείς το καθένα. Στους χώρους που τραγουδάμε, στα μπουζούκια, θα έλεγα ότι βλέπεις ότι υπάρχουν και άτομα που δεν έρχονται απλά να ακούσουν. Έρχονται να πετάξουν λουλούδια στις τραγουδίστριες. Γιατί θέλει να την πάρει για μια νύχτα, ξέρω εγώ. Και τέτοια, πάμπα. Δηλαδή δεν νομίζω να τα ακούμε πρώτη φορά τώρα, ούτε να τα ακούς και εσύ πρώτη φορά. Αυτές έχουν άλλη χρήση. Βεβαίως. Εσύ κρίνεις τη Χαρούλα, τη Γαλάνη, τον Πάριο και τη φωνή. Μα δεν υπήρχε αυτή η χρήση, δεν θα υπήρχαν όλα αυτά που. Δεν θα με ρωτήσεις αυτό το πράγμα αυτή τη στιγμή αν όλες οι τραγουδίστες που είχαμε στα μαγαζιά ήταν όλες αντι Χαρούλα Αλεξίου και όλες αντι Δήμητρα Γαλάνη. Και προς Θεού σέβομαι πάρα πολύ την ιστορία. Πρώτα απ' όλα ο Γιάννης ο Πάριος είναι ο αγαπημένος μου τραγουδιστής και νομίζω δεν έχει περάσει τόσο μεγάλος τραγουδιστής. Για να μην παρεξηγούμε για τον Γιάννη Πάριο. Ναι. Αλλά όταν άκουσα τις τελευταίες ηχογραφήσεις του από το Μέγαρο, βραχνιάσματα, αυτά, δηλαδή να μην βγαίνει φωνή, να φωνάζει, να κάνει. Εγώ θα προτιμούσα τον Γιάννη Πάριο στο Μέγαρο, που κακώς η βιομηχανία της μουσικής δεν πήγανε το Γιάννη Πάριο όταν ήταν 40 χρόνων ή 35 χρόνων, που ήταν αηδόνι. Σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί σου, αν και έχει αρχίσει να συμβαίνει. Σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί σου, ότι κάποιοι χώροι περιμένουν ένας καλλιτέχνης να φτάσει σε μια ηλικία. Ναι, αυτό δεν το καταμάνω. Στην Ελλάδα μόνο στην Ελλάδα συμβαίνει αυτό. Δηλαδή... απόλυτης οριμότητας, βάζω και το απόλυτης, για να του ανοίξουν την πύλη ενός τέτοιου χώρου. Ναι, ο Φρανκ Σινάτρα δεν πήγε, γιατί αναφέρθηκε για τον Φρανκ Σινάτρα, δεν πήγε στο Μέγαρο. Θα έπρεπε να έχει μπει πολύ νωρίτερα σε τέτοιους χώρους ο Γιάννης Πάριος. Δηλαδή πρέπει να αποδείξει σε όλους ότι είναι ένας μεγάλος τραγουδιστής και όταν πια καταστρέφεται. Βιολογικά. Γερνάμε, τι να κάνουμε. Γερνάνε οι φωνητικές μας χορδές. Δεν είμαστε όπως είμαστε 30. Αντί να τον εκμεταλλευτείς τότε, μου τον βγάζεις τώρα και μου τον εκθέτεις. Είναι η άποψή σου. Η άποψή μου και. Την καταγράφουμε. Το ίδιο έλεγα και νωρίτερα για την παράσταση. Όπως και για όλα τα ονόματα. Το ίδιο έλεγα νωρίτερα για την παράσταση για τον Ιησού Χριστό. Ότι είναι μια άλλη άποψη και θα πρέπει να υπάρχει η ελευθερία να εκφραστεί. Αυτή είναι η δική σου άποψη. Μπορεί εγώ να διαφωνώ μαζί σου, γιατί εγώ πεθαίνω για τη Χαρούλα και την ακούω και στις συναυλίες και στα κέντρα, αλλά ακούω και τη δική σου άποψη που λες δεν μ' αρέσει. Και δεν θα σε κρίνω τώρα, για την αυτή άποψή τη στιγμή, δεν μιλάω αν μ' άρεσε. Πεθαίνω με όλες αυτές τις τραγουδίες που έχω αναφέρει. Αλλά όχι τώρα. Όχι τώρα. Όταν βλέπω τη φθορά δεν μ' αρέσει. Απλά. Διαφημίσεις.